Διαβάζω το βιβλίο μου έξω στη βεράντα μου. Είναι θεραπεία με βεντούζες από παραδοσιακή κινέζικη ιατρική και θα σας πω έτσι λίγο γρήγορα λίγη από την ιστορία. Χρησιμοποιείται στην Κίνα εδώ και χιλιάδες χρόνια και στην αρχή γινόταν με κέρατα από τα βόδια. Ρουφούσαν με τα κέρατα από τα βόδια. Γίνεται ακόμα λέει και σήμερα. Στην πορεία όμως η χρήση και αποτελεσματικότητα σε πολλές ασθένειες επέτρεψε την εξέλιξή της σε μια αυτόνομη θεραπευτική μέθοδο. Η πρώτη γραφή για θεραπεία με βεντούζες βρίσκεται στο Μποστσού, ένα αρχαίο βιβλίο γραμμένο σε μετάξι. Μιλάμε μπροστά τα Κινεζάκια, πολύ. Από τότε ήταν. Λέει εδώ για μια δυναστεία τέλος πάντων και τα λοιπά. Τεχνικές θεραπείες περιγράφονται στο βιβλίο του Τζου Χουφάνγκ του 28 π.Χ. Φανταστείτε, παιδιά, τι γίνεται. Περιπτώσεις φυματίωσης καταγράφονται το 755 σε ένα άλλο βιβλίο. 300 χρόνια μετά, σε ένα άλλο κλασικό αρχαίο κείμενο, υπάρχουν αναφορές για επιτυχή θεραπεία σε χρόνιο βήχα, επιτυχή θεραπεία σε δηλητηριώδες δάγκωμα του φιδιού. Έβαλαν βεντούζα, τραβήχθηκε το δηλητήριο, δεν πρόλαβε να πάει παντού. Πριν 500 χρόνια, διάσημος χειρούργος Wei Ken Zheng Song παρουσίασε μια λεπτομερή καταγραφή διάφορων τεχνικών θεραπείας με βεντούζες και που βρισκόταν σε χρήση την εποχή εκείνη στη χειρουργική. Με την πάροδο των 1000 ετιών η χρήση θεραπείας βεντούζας ισόρρευε μια μεγάλη κλινική εμπειρία. Σήμερα χρησιμοποιείται στη θεραπεία των επώδυνων μυοσκελετικών συνδρόμων, άσθμα, κοινό κρυολόγημα, χρόνιο βήχα, προβλήματα δυσπεψίας και όμως ναι, καθώς και σε δερματολογικά. Κατά τη διάρκεια της δυναστείας των Τσιν, ο Τσε Χόγκ το 341 στο βιβλίο του Handbook, τέλος πάντων τεράστιο, πρώτος αναφέρει την παροχέτευση φλίκτενας με τη χρήση κεράτου. Λέει και άλλα πολλά. Τέλος πάντων δεν θα βγει μεγάλο το βίντεο. Λόγω της ευρείας χρήσης της μεθόδου στην Κίνα, σύγχρονοι Κινέζοι ιατροί έχουν υιοθετήσει θεραπεία, σας το είπα και στο προηγούμενο βίντεο, με βεντούζες στην καθημερινή ιατρική πράξη, δηλαδή στις θεραπείες κάθε μέρα. Σας το είπα ότι κάνουν στην νοσοκομεία κάθε μέρα, μου το έχει πει στο σεμινάριο που έκανα η δασκάλα μου, η καθηγήτριά μου. Στην Κίνα λέγεται ότι με τον βιλονισμό και τις βεντούζες πάνω από τις ασθένειες, από τις